Ναι, meeting room vibes. Όλα σε Excel. Τίποτα στην πράξη. Κοστούμι και χαμόγελο, πάμε για ανάπτυξη. Μα κόβει κάθε ευρώ, λες και κάνει εξάσκηση. Λέει tight budget, πρέπει να κρατηθούμε. Μα οι άνθρωποι μέσα λιώνουν και το ξέρουμε. Μην πάρεις προσωπικό, βγάλ' το με τους ίδιους. Overtime απλήρωτο, το λέει είστε τίμοι. Training P δεν θα μάθουν πάνω στη δουλειά. Κι άμα γίνει λάθος, φταίει πάντα η βάρδια. Στο meeting όλα τέλεια, KPI ανεβαίνουν. Μα πίσω απ' τα νούμερα οι άνθρωποι καίγονται. Γλώσσε να πονέσουνε, λέει και εμείς το πληρώνουμε. Budget πάνω απ' όλα κι εμείς απλά ματώνουμε. Κόψε από παντού να βγει το νούμερο σωστό. Μα στο τέλος πονάει αυτός που είναι από κάτω εδώ. Χρέωσε να πονέσουν, η γραμμή δεν σταματά. Όλα στο Excel καλά, μα στην πράξη είναι φωτιά. Ζεις μέσα σε πίεση, σε δείκτες και χαρτιά. Και χάνεις την ουσία για να βγουν τα σωστά. Μην αλλάξεις προμηθευτή, είναι πιο φθηνός αυτός. Κι ας φέρνει καθυστερήσεις και quality φτωχός. Μη δώσεις για upgrade, δουλεύει ακόμα έτσι. Μέχρι που μια μέρα όλο το σύστημα πέφτει. Μιλάει για vision και για future plan. Μα κόβει από το σήμερα για να φαίνεται grand. Lean production, το λέει κόβουμε τα πολλά. Μα στο τέλος κόβει ανθρώπους, όχι σπατάλη απλά. Πάρε το πιο φθηνό, ίδια δουλειά θα κάνει. Ας ξέρουν όλοι μέσα πως δεν βγάζει καν τη βάρδια. Πολυτέλεια, βάλε κάτι no name. Κι όταν σπάσεις το μήνα, πάλι ψάχνεις το same. Supplier με τη μήλο, ποιότητα στο πάτωμα. Μα στο Excel φαίνεται ωραίο το αποτέλεσμα. Μη στοκάρεις πολλά, δεσμεύουν κεφάλαιο. Κι όταν μείνει γραμμή, τρέχει σαν να είναι θαύμα. Βάλε μια πατέντα να τη βγάλουμε φτηνά. Κουμπώματα πρόχειρα και λύσεις στα μπαμ μπαμ. Γλιτώνεις λίγα τώρα, το παίζεις και smart. Μ' αύριο πληρώνεις διπλά. Welcome restart! Σου λέει είναι business, έτσι παίζεται το game. Μα χωρίς επένδυση δεν χτίζεται κανένα name. Budget πάνω απ' όλα, κόψε κι άλλο λίγο. Μην τυχόν και φύγε ευρώ, κράτα το σφιχτό. Ζεις μέσα σε report, σε πείνα και καρδιά. Μα χάνεις την ουσία και όλη την καρδιά. Ρώει στο χαρτί, αλλά όχι στη ζωή. Κοσκατίν συνέχεια χωρίς στρατηγική. Φοβάται να δώσει για να πάρει μετά. Κι έτσι μένει στάσιμος με γεμάτα λεφτά. Κι όταν φύγουν οι καλοί και μείνουν οι φτηνοί, θα ψάχνεις την επιτυχία σε παλιά αρχεία εξέλεση.